Τι κάνετε, είστε καλά? Δόξα τω Θεώ και πάλι δόξα τω Θεώ να λέμε. Και πώς να μην είστε καλά? Είχαμε Πεντηκοστή, είχαμε την εορτή των Αγίων Πάντων, η οποία είναι πολύ μεγάλη γιορτή. Πάρα πολύ μεγάλη γιορτή. Και ξέρετε γιατί? Γιατί ο καρπός του Αγίου Πνεύματος, της καθόδου του Αγίου Πνεύματος μέσα στη ζωή της Εκκλησίας, είναι η παρουσία των Αγίων Πάντων, όλων των Αγίων. Ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς, του οποίου θα τελέσουμε τη μνήμη του σε βραδινή λειτουργία αμέσως μετά την ομιλία, ένας μεγάλος Σέρβος, θεολόγος δεν ήταν ιεράρχης, ιερομόναχος ήτανε, έχει γράψει πάρα πολλά για τους Αγίους και για τους βίους των Αγίων, μεταξύ πολλών άλλων που έγραψε. Και τόνιζε ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι η παρουσία των Αγίων μέσα στη ζωή της Εκκλησίας είναι η παρουσία του Αγίου Πνεύματος. Είναι η απόδειξη ότι όλο αυτό το υποδόμημα, το πνευματικό που λέγεται Εκκλησία, λειτουργεί. Ότι τα μυστήρια διοχετεύουν τη χάρη του Αγίου Πνεύματος στους ανθρώπους. Ότι υπάρχει μέσα στην Εκκλησία αυτή η μεταμορφωτική δύναμη που να παίρνει τον άγριο τον άνθρωπο και να τον κάνει άγιο. Να παίρνει τον άνθρωπο τον εμπαθή, τον γεμάτο από τα πάθη του, να τον καθαρίζει, να τον φωτίζει, να τον αγιάζει και να τον κάνει Θεό κατά χάρη. Να τον κάνει πεντακάθαρο και ακόμη περισσότερο. Να παίρνει την κάθε ύπαρξη και να την φτάνει στην καταξίωσή της κατά Θεόν. Αυτό είναι η δουλειά του Αγίου Πνεύματος μέσα στην Εκκλησία. Και ξέρετε, εάν δεν είχαμε τους Αγίους, όλους τους Αγίους, όλων των κατηγοριών, θα μπορούσαμε δικαίως να πούμε στο Θεό ότι κοίταξε, ωραία τα είπες, ωραίο το Ευαγγέλιο σου, αλλά εγώ δεν τα καταφέρνω. Δεν μπορώ. Δεν θέλω να μπω σε αυτόν τον αγώνα, γιατί μου φαίνεται ουτοπία. Μου φαίνεται κάτι πολύ μακρινό. Αλλά πώς να γυρίσεις να πεις τέτοιο πράγμα? Όποιες και αν είναι οι συνθήκες στη ζωή σου, όταν θα βρεις αντίστοιχες περιπτώσεις απλών ανθρώπων σαν και σένα, με περισσότερες πολλές φορές αμαρτίες, με περισσότερη αιχμαλωσία στα πάθη, να καταφέρνουν να απελευθερώνονται από το ζυγό της αμαρτίας και να μπαίνουν εκουσίως στο ζυγό του Χριστού και να αγιάζονται και να θεώνονται κατά χάρη, αποδεικνύοντας σε όλους εμάς τους δίσπιστους ότι πραγματικά γίνεται. Το Άγιοι γίγνεσθε δεν είναι για κάποιους εκλεκτούς, είναι για όλους. Θα πει κάποιος, εγώ είμαι πολύ σαρκικός άνθρωπος. Έχω την πορνεία μέσα στο αίμα μου, έχω τη λαγνία, την ειδονοπάθεια αυτή. Και τι έγινε? Μήπως η Αγία Μαρία Αιγυπτία δεν το είχε? Μήπως τόσοι και τόσοι άνθρωποι που μπόρεσαν και νίκησαν τα σαρκικά πάθη δεν είχαν αυτές τις δυσκολίες που έχεις εσύ? Και όχι μόνο όσοι και αναχωρητές που δεν είχαν δει ποτέ τους άλλο σώμα και δεν είχαν μπει σε τέτοιες διαδικασίες, ακόμη και άνθρωποι που ήταν βουτυγμένοι στην αμαρτία, που είχαν κάνει τα πάντα, μπόρεσαν να βάλουν μια μεγαλύτερη αγάπη μέσα τους, να κατασυγάσει τις αγάπες για όλες τις άλλες ειδονές και τα πάθη. Θα πει κάποιος, εντάξει, τα σαρκικά πάθη είναι με μια δυσκολία, αλλά εγώ έχω μεγαλύτερη δυσκολία. Τι μεγαλύτερη δυσκολία έχεις? Εγώ έδωσα δικαιώματα στο διάβολο. Μπλέχτηκα στις μαγείες, πήγα σε αιρέσεις, πήγα σε υπνοτιστές, πήγα σε μαύρους μάγους, σε λευκούς μάγους, σε κίτρινους μάγους, τι θέλετε. Βάλτε ό,τι θέλετε. Τα έχω κάνει όλα αυτά.
και για σένα υπάρχει σωτηρία και αγιότητα. Έλα εδώ, Άγιε Κυπριανέ, που ήσουν αμάγος μέγα στην Αντιόχεια και απόδειξες αυτόν που δυσπιστεί ότι γίνεται και ο μάγος να γίνει Άγιος. Θα πει κάποιος, εγώ αρνήθηκα τον Χριστό. Τον αρνήθηκα δημοσίως. Και όχι μόνο αυτό, αλλά άλλαξα και πίστη. Έχουμε και από αυτούς. Άγιος Κωνσταντίνος ο Ιδραίος. Αρνήθηκε τον Χριστό. Έγινε μουσουλμάνος. Και μόλις πήγε στη μάνα του στην Ίδρα, γιατί αλλαξοπίστησε κάτω στα μέρη της Ρόδου, γυρνάει η μάνα του και λέει, εγώ ήξερα ένα παιδί μου που το λέγαν Κωνσταντίνο και ήταν βαπτισμένος χριστιανός ορθόδοξος. Αυτό τον Τούρκο που βλέπω μπροστά μου δεν τον γνωρίζω για παιδί μου. Μαχαίρι του τρύπησε τα σοφικά. Και αυτό ήταν η αρχή της μετανοίας του και η αρχή της μεταστροφής του. Και ξαναγίνεται χριστιανός και μαρτυρεί για το όνομα του Χριστού. Με το αίμα του επισφραγίζει αυτή τη μεταστροφή. Άρα υπάρχει ή δεν υπάρχει αλλαγή. Και γι' αυτόν που αρνήθηκε και πρόδωσε τον Χριστό. Και ο Ιούδας ακόμη να είχε μετανοήσει και αυτός Άγιος της Εκκλησίας θα είχε γίνει. Δεν υπάρχει λοιπόν κάτι που να μπορεί να μας κόψει το δρόμο προς την αγιότητα. Πώς δεν υπάρχει, Πάτερ μου, θα πει κάποιος. Εύκολο είναι να σε κυνηγάνε. Εύκολο είναι να διακυβεύεις την πορεία σου, την καριέρα σου, την εργασιακή σου σχέση, επειδή είσαι χριστιανός. Α, θα σηκώσει το βλέμμα, θα δεις τον Άγιο Νεκτάριο και θα πεις ποιος ήταν αυτός. Α, παπάς. Και με καλή καριέρα εντός εισαγωγικών. Έγινε και δεσπότης και υποψήφιος πατριάρχης Αλεξανδρίας. Τον ήθελαν. Το κυνηγήσανε, βεβαίως. Το συκοφαντήσανε, βεβαίως. Του κόψαν το μισθό και αυτό έγινε. Έφτασε σε πείνα, έφτασε. Για χάρη του Χριστού δεν τα παράτησε. Αφού δεν τα παράτησε ο Νεκτάριος και μπόρεσε και κατάφερε και αγίασε, μπορεί και ο καθένας που αισθάνεται ότι καταδιώκεται, γιατί είναι ο έντιμος, γιατί προσπαθεί να πιστεύει σωστά, γιατί. Άρα δεν ισχύει το δόγμα του κόσμου τούτου, ότι με το σταυρό στο χέρι δεν πηγαίνεις μπροστά. Σηκώνεις το σταυρό σαν τον Άγιο Νεκτάριο και πηγαίνεις όχι μπροστά, πολύ μπροστά και πολύ ψηλά. Και φτάνεις στην αγιότητα. Όλοι όσοι πήγαν μπροστά την εποχή του Αγίου Νεκταρίου, εκκλησιαστικοί και άλλοι άνδρες, τους έχει ξεχάσει η ιστορία. Και αν τους θυμάται, τους θυμάται για τις πτώσεις τους και τα λάθη τους. Αυτοί που ακολούθησαν τον δρόμο του Αγίου Νεκταρίου δεν ξεχνούνται ποτέ. Ο Άγιος Νεκτάριος μέχρι στις μέρες μας είναι στις καρδιές εκατομμυρίων Ορθοδόξων που τότε δεν μπορούσε κανένας να φανταστεί ότι αυτός ο Άγιος θα τον ξέρουν και οι Ρώσοι και οι Ρουμάνοι και οι Γεωργιανοί και οι Αφρικανοί Ορθόδοξοι και οι Ινδοί και οι Ιάπωνες και οι Κινέζοι και οι Αμερικάνοι και όλοι και θα λένε Άγιος Νεκτάριος και θα γεμίζει το στόμα τους και η καρδούλα τους. Θα πει κάποιος, εντάξει αυτά ναι γίνονται, αλλά για κάτσε να σ' αρνηθούν τα παιδιά σου, να σε κυνηγήσει ο πατέρας σου, η μάνα σου, να σε παραδώσει ο άντρας σου στο μαρτύριο ή η γυναίκα σου και θα κοιτάξουμε την Αγία Βαρβάρα και θα δούμε ότι μαρτύρησε από τον πατέρα της. Θα κοιτάξουμε μία Αγία Αλεξάνδρα, την ξέρετε? Μία Αγία Αλεξάνδρα, η οποία την έβαλε στο μαρτύριο ποιος? Ο σύζυγός της. Ξέρετε τι ήταν η Αλεξάνδρα? Αυτοκράτηρα. Ξέρετε ποιος ήταν ο σύζυγός της? Διοκλητιανός, ο μεγαλύτερος διώκτης των χριστιανών. Τη γυναίκα του την παρέδωσε στο μαρτύριο, γιατί βλέποντας η Αλεξάνδρα, λέει, το μαρτύριο του Αγίου Γεωργίου, πίστεψε και δέχθηκε να αφήσει τα παλάτια, τους θρόνους, τα χρυσάφια, την καλοπέραση. Μιλάμε τώρα για την παρακμή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, έτσι. Καταλαβαίνετε τι ειδονές, τι ευχαριστήσεις είχε στα πόδια της.
η Αλεξάνδρα. Τα παρατάει όλα αυτά για το Θεό του Γεωργίου και γίνεται χριστιανή. Και επισφραγίζει την ιδιότητα αυτή με το μαρτύριο του αίματος. Άρα, ποιος μπορεί να πει ότι δεν μπορώ εγώ να γίνω Άγιος? Ακούω κάτι μίζερες τοποθετήσεις από χριστιανούς, που μάλιστα πολλές φορές το λένε έτσι και με ταπείνωση εξωτερική, ξέρετε, ταπείνωση χυμοσύνη. Εμείς δεν μπορούμε να γίνουμε Άγιοι, δεν θέλω να γίνω Άγιος. Εγώ έτσι να μπω στον παράδεισο και ας έχω και την πλάτη στη μάντρα, λέει, στην πόρτα, ίσα ίσα να τρυπώσω. Αυτό δεν είναι αγάπη για τον Χριστό. Αυτό είναι κακομοιριά. Αυτό είναι να κάνω το λιγότερο, να πιάσω τη βάση. Μπορεί να πει κανείς ότι ένας μαθητής αγαπάει τη γνώση, αγαπάει τα γράμματα, όταν θέλει να πιάσει τη βάση και μόνο να περάσει την τάξη? Ασφαλώς όχι. Ο μαθητής που αγαπά τη γνώση διαβάζει, μελετά, μαθαίνει, αγαπά και γι' αυτό μαθαίνει. Αγαπά το αντικείμενο που μελετά, γι' αυτό το μαθαίνει, ανοίγει ο νους του και μετά παίρνει και τα άριστα και τα βραβεία και τους επένους χωρίς να έχει επιδιώξει αυτά. Ναι, δεν θα επιδιώξουμε το Αυτοστέφανο και την Αγιοκατάταξη, αλλά θα επιδιώξουμε να γίνουμε Άγιοι γιατί το είπε ο Χριστός. Γιατί είπε γίνεστε Άγιοι, ότι εγώ είμαι Άγιος. Να γίνετε τέλειοι γιατί και εγώ είμαι τέλειος. Και γυρνάει και μας λέει, ελάτε να γίνετε ίδιοι με μένα. Ποιος δικαιούται να πει ότι εγώ δεν θέλω να γίνω ίδιος με σένα? Και την ίδια στιγμή θα πει Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον. Δεν θα είναι μεγάλη ανοησία αυτό το πράγμα? Δεν θα είναι μεγάλη αντινομία? Κάτι τρελό θα είναι. Να του λέω ελέησέ με, αλλά δεν θέλω να γίνω σαν και σένα, μακριά και αλάργα. Έχει σταυρό, έχει δυσκολία, έχει εκείνο, έχει τ' άλλο. Δεν ισχύει αυτό. Στην Εκκλησία μέσα έχει στείλει ο Θεός το Πανάγιο Πνεύμα και το έχει στείλει για να γίνεις Άγιος και εσύ και εσύ και εγώ και ο καθένας. Γιατί η Εκκλησία κάνει αυτή τη δουλειά. Είναι ένα εργαστήρι αγιότητας. Ένα εργαστήρι που μεταμορφώνει τον άνθρωπο και τον βάζει όχι στο πρωτόκτιστο κάλος, αυτό που είχαν ο Αδάμ και η Εύα στον Παράδεισο, αλλά τον πάει ακόμη παραπέρα, σε αυτό που θα είμαστε στη μετοχή της Βασιλείας του Θεού, στο καθομοίωση. Έτσι λοιπόν, να κοιτάξουμε καλά τα πρόσωπα των Αγίων γύρω μας. Να κοιτάξουμε καλά και να τους πούμε, μάθετε μας τα μυστικά σας. Και δεν είναι τίποτε μυστικό. Τα γράφουν όλα τα βιβλία. Όλοι οι βίοι των Αγίων γράφουν τι έχει συμβεί στη ζωή του καθενός. Αλλά ξέρετε, σαν να μην τα διαβάζουν. Σαν να μην τα διαβάζουν. Δεν συμφέρει να τα διαβάσουν. Κοιτάζαμε λίγο τον Άγιο Ιουστίνο τον Πόποβιτς. Παπαδόπουλος θα ήταν στα ελληνικά το όνομά του. Πόποβιτς είναι έτσι του παπά το παιδί θα λέγαμε, ο απόγονος. Ένα πολύ σύνηθες επώνυμο στην ωραιότατη Σερβία, τη Λεβέντισσα τη Σερβία, που ξέρει να χαίρεται επειδή έχει οικογένειες πολλές και να το διαδηλώνει στους δρόμους. Σε έχουμε άλλες διαδηλώσεις, συνδικαλιστικές και άλλες. Λοιπόν, εκεί στη Σερβία λοιπόν, ο Παπαδόπουλος, ο Πόποβιτς, ο Ιουστίνος, γεννήθηκε στο Βράνια από τους γονείς του, την ημέρα του Ευαγγελισμού, τον είπανε Ευάγγελο, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, στην αρχή, μετά πήρε το όνομα Ιουστίνος, εν πάση περιπτώσει, είχε μια πορεία εξαιρετική. Του άρεσαν τα γράμματα, έμαθε τα σλάβικα, τα σλαβονικά, έμαθε τα ρώσικα, ήξερε τα σέρβικα, έμαθε αρχαία ελληνικά, νέα ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, έκανε σπουδές, του άρεσαν τα θεολογικά γράμματα. Πήγε στην Αγία Πετρούπολη, σας τα λέω χήμα, να μην τα πούμε με λεπτομέρεια όλα. Μετά την Αγία Πετρούπολη, που τελείωσε θεολογικές σπουδές, άρχισε να διδάσκει στη χώρα του. Κατέβηκε το 1923 στην Αθήνα για περαιτέρω θεολογικές σπουδές και κάνει
διδακτορικό για την έννοια του προσώπου κατά τον Άγιο Μακάριο των Αιγύπτιων. Μην νομίζουμε ότι μόνο αγράμματοι γίνονται Άγιοι. Ταυτόχρονα έχει προβληματιστεί πάρα πολύ για τη σχέση του Ντοστογεύσκη με τη θρησκεία και με το Θεό και τι έγινε μέσα στην ψυχή του Ντοστογεύσκη και έχει κάνει μελέτες πάνω σε αυτό. Έρχεται σε ζήμωση θεολογική με όλες τις μεγάλες, θα λέγαμε, κεφαλές της εποχής του. Με τον Άγιο Νικόλο τον Βελιμύροβιτς είχε σχέσεις, ήταν και κοντά τα χωριά τους και με πολλούς άλλους. Έρχεται ο κομμουνισμός και ήρθε η ώρα να δείξει τι θεολόγος ήτανε. Θεολόγος που θα κλειστεί σε μια βιβλιοθήκη και θα αντιμετωπίζει τη θεολογία του ως ένα αντικείμενο σχολαστικής έρευνας, μια επιστημονική προσέγγιση θα λέγαμε ακαδημαϊκού τύπου, ή θεολόγος που έμαθε από τα γράμματα για τους Αγίους Πατέρες, αλλά θέλησε να γίνει και μιμητής τους. Και κοντά στα γράμματα έβαλε και τα γόνατα. Όχι μόνο στρώνει γόνατα, αυτά τα είχε στρώσει από την αρχή, γι' αυτό και έγινε και μοναχός και ιερομόναχος, αλλά τους μιμείται στα πάντα τους Αγίους Πατέρες. Άσκηση. Παρασκευή, Τετάρτη δεν έτρωγε τίποτα. Την πρώτη εβδομάδα της Σαρακοστής δεν έτρωγε τίποτα. Πλήρης νηστεία. Τη Μεγάλη Εβδομάδα το ίδιο. Όλες οι ακολουθίες, σε όποιες συνθήκες, μεσονυχτικό, όρθρος, πρώτη, τρίτη, έκτη, ενάτη ώρα, εσπερινός, απόδειπνο, χαιρετισμοί, παρακλήσεις. Η θεολογία στην πράξη. Ζει τη θεολογία στην πράξη. Και τι κάνει, ομολογεί την πίστη του. Την ομολογεί με όλο το κόστος που μπορεί να έχει αυτή η ομολογία. Τι μας λένε την Κυριακή των Αγίων Πάντων οι γραφές. Καθένας που θα με ομολογήσει, λέει, ενώπιον των ανθρώπων, θα τον ομολογήσω κι εγώ ενώπιον του Πατρός μου του εν ουρανής. Ο ίδιος ο Χριστός το λέει. Αυτό το έχει ακούσει ο Ιουστίνος και το κάνει πράξη. Και καθένας, λέει, που αγαπάει πατέρα, μητέρα, αδελφούς, τέκνα, οικία και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, πάνω από μένα ουκ έστιμο άξιος. Και όποιος θα τα αφήσει όλα αυτά για χάρη μου, αυτός θα έχει μισθό εκατονταπλασίων. Αυτά τα έχει μάθει ο Ιουστίνος. Δεν τα έχει ακούσει, έχουν μπει στην καρδιά του. Και δεν νιώθει ότι μπορεί να κάνει κάτι διαφορετικό. Και κάνει αυτό που του επιτάσσει η συνείδησή του. Ομολογεί λοιπόν την ορθόδοξη πίστη σε όλα τα βήματα. Τον περιορίζουν. Δεν του επιτρέπουν να μετακινείται. Ουσιαστικά τον εξορίζουν. Βρίσκει καταφύγιο στη Μονή του Τσέλια εκεί των Αρχαγγέλων, κοντά στο Βάγιαδο της Σερβίας. Αξιωθήκαν, πήγαμε, έχουμε προσκυνήσει το λείψανό του. Πλήρη χάριτος και ευωδίας. Πλήρες χάριτος και ευωδίας. Και πηγαίνει εκεί πέρα και κάνει τον λειτουργό και τον πνευματικό στις μοναχές και δεν του επιτρέπει να εξέλθει μόνο κατόπιν αδείας των αρχών. Συχνά πυκνά τον παίρνουν στη γειτονική κομμόπολη του Βάγιαβο και τον βάζουν σε φρικτές ανακρίσεις, βασανιστικές ανακρίσεις. Και το σηκώνει για χρόνια πολλά αυτό το σταυρό. Είναι κηρυγμένος εχθρός του λαού. Μιας και ήταν λαϊκό το καθεστώς, έτσι θεωρούσαν τότε οι κομμουνιστές ότι εκπροσωπούν το λαό στην πλειοψηφία του. Βέβαια, αυτός ο λαός γέμιζε το μοναστήρι σε κάθε ευκαιρία για να συναντήσει τον πατέρα του. Στην εξορία ήτανε μακρινό μέρος μέσα σε μια όμορφη κοιλάδα, όμορφη για όταν πηγαίνεις για λίγες ώρες, για λίγες μέρες, αλλά πολύ δύσκολη στο να είσαι συνέχεια εκεί, όταν μάλιστα έχεις μάθει να ζεις μέσα στις πόλεις, στα πανεπιστήμια και να διακονείς τον κόσμο. Εκείνος λοιπόν ασκητεύει και κάνει τον τόπο της εξορίας του ασκητήριο και άμβωνα. Και από εκεί γεννάει παρακλάδια που καταλαμβάνουν όλη τη Σερβία. Σήμερα η Σέρβικη Εκκλησία ό,τι είναι
το οφείλει κατά ένα μεγάλο μέρος στον Άγιο Ιουστίνο Πόποβιτς, ένας μεγάλος Άγιος της Εκκλησίας. Ο Άγιος Νικόλας ο Βελιμίροβιτς, και αυτός Σέρβος, δίπλα στο Λέλιτς, σε ένα άλλο χωριό εκεί κοντά στο Βάγελο και αυτός έχει ονομαστεί ο Χρυσόστομος της Σερβικής Εκκλησίας. Και αυτός ταλαιπωρήθηκε, και αυτός ομολογητής. Ο Ιουστίνος θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο Μάρκος ο Ευγενικός, ο Γρηγόριος Παλαμάς, ο Μέγας Φώτιος της Σερβικής Εκκλησίας. Έχει έντονο το στοιχείο του μεγάλου θεολόγου που πραγματικά είναι η αντίσταση σε κάθε προσπάθεια παραποίησης, παραχάραξης της ορθόδοξης πίστης. Τα συγγράμματά του ακόμη και σήμερα, πάρα πολλά, στην περίοδο εκείνη που ήταν ουσιαστικά εξόριστος, έγραφε συνέχεια μέσα από τους Αγίους Πατέρες και από το βίωμα το ορθόδοξο, το θεολογικό που είχε, την πείρα της θεολογίας της Εκκλησίας μέσα από τη λειτουργική της ζωή. Αγιαζόμενος ο Ιουστίνος, αγίαζε πρώτα τα αυτιά και έπειτα τις καρδιές όλων όσων διαβάζαν και διαβάζουν τα συγγράμματά του. Στις μέρες μας αυτός ο άνθρωπος. Πολλοί Έλληνες τον γνώρισαν, πήραν την ευχή του, τον εμπιστεύτηκαν, του ζήτησαν συμβουλές και πολλά από τα πνευματικά παιδιά του πατρός Ιουστίνου εστάλθηκαν στην Αθήνα να σπουδάσουν κι αυτοί και τώρα είναι ιερείς, ιερομόναχοι, αρχιερείς της Σερβικής Εκκλησίας. Βλέπουμε λοιπόν την αγιότητα να μην είναι κάτι μακρινό, να είναι κοντά στον καθένα μας. Να μας φαίνονται πολύ σπουδαία αυτά που κάναν οι Άγιοι, αλλά ταυτόχρονα να είναι μια πρόκληση για τον καθένα από μας. Γιατί κάθε στιγμή που θα έρθει κάποιος και θα σας πει ότι ξέρετε, μαρτύρησον περί της αληθείας, τι θα πούμε? Θα πούμε την αλήθεια του Χριστού ή θα πούμε αυτό που βολεύει τα αυτιά των ακροατών για να έχουμε εμείς τη βόλεψή μας? Μεγάλο το δίλημα, αλλά λυμμένο από τους Αγίους. Όλοι μαρτύρησαν για την αλήθεια που είναι ο Χριστός. Όχι για μια υποκειμενική προσέγγιση της αλήθειας. Όταν θα έρθει η ώρα που έρχεται στον καθένα από μας, στην καθημερινότητά μας, να διαλέξουμε προς τα πού θα πάω. Προς τη μεριά που με καλεί ο Χριστός ή προς τη μεριά που με καλεί ο διάβολος, μέσα από τις παγίδες του, μέσα από τις αμαρτίες του που μας βάζει μπροστά μας. Προς τη μεριά που με καλεί ίσως η πεπτοκία φύσης μου, ο παλαιός άνθρωπος που κουβαλάω. Εκεί πρέπει να ανακαλέσω στη μνήμη μου τους Αγίους της Εκκλησίας, παλαιάς και καινής διαθήκης, και να δω τι ωραία που είναι η αμαρτία, τι ωραία που είναι η κοπέλα αυτή που με καλεί έτσι να πέσω μαζί της. Κούκλα, κούκλα, μοντέλο θα πει κάποιος. Πώς να τη σταθείς βρε πάτερ μου, λέει ένα παιδί. Όπως ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος του λέει. Άνοιξε την τραυματοκάμαρα η Αιγυπτία, η γυναίκα του Φαραώ, και τον φώναξε μέσα και άρχισε και τον έκδινε. Δεν είναι εύκολο να αντισταθεί κανείς όταν φτάνει σε αυτό το σημείο, έτσι. Κακά τα ψέματα. Και γυμνός ον ουκί σκήνε, το λέει. Έφυγε γυμνός, τρέχοντας μέσα από εκεί. Προτίμησε να φανεί η γύμνια του σώματός του, παρά να γυμνώσει την ψυχή του από την ευλογία του Θεού. Προτίμησε να τηρήσει τον νόμο του Θεού, παρά να τον αθετήσει. Ίσως και με μια πονηρία ότι θα μετανιώσω στα γεράματα. Πολλοί το λένε. Ζήσε τώρα τη ζωή σου. Το λένε στα παιδιά τους. Ζήσε τώρα τη ζωή σου. Μικρό παιδί είσαι. Άμα δεν τα κάνεις τώρα, πότε θα τα κάνεις? Θα σου μείνουν αποθυμένα. Το έχετε ακούσει, δεν μπορεί. Θα σου μείνουν αποθυμένα. Μα άμα θέλουμε να κάνουμε ό,τι μας έρθει στο μυαλό για να μην έχουμε αποθυμένα, εγώ τουλάχιστον θα σκοτώσω κιόλας. Σας το δηλώνω. Δεν έχω αμαρτία υπόψη μου που δεν θα την κάνω. Για να μην έχω αποθυμένα. Όλες τις αμαρτίες θέλω να τις κάνω. Όλες. Μηδεμιάς εξαιρουμένες. Όλες. Τις πιο ακραίες. Δεν πάει έτσι. Ο άνθρωπος έχει ψυχή αθάνατη. Δεν είναι ένα ζωάκι που το πάει το ένστικτο οπουδήποτε. Άρα ξεχάσει αυτά
τα έμπλαστρα του πονηρού στη συνείδηση για να μην κινείται, για να μην είναι γρηγορούσα η συνείδησή μας. Οι Άγιοι είναι τα πρότυπά μας. Αυτούς θα βάλουμε μπροστά. Θα δούμε λοιπόν αυτούς τι κάνουν. Θα δείτε τον Ιουστίνο και θα πείτε, ρε παιδιά, αυτός δεν φοβήθηκε την απομόνωση. Όλοι φοβόμαστε. Μας απομονώσουν. Κάποιος είναι, ξέρω εγώ, στον εργασιακό του χώρο, είναι διευθυντής, είναι μάνατζερ. Και δεν έχει τα, θα πάρεις και κάτι πακέτα πλαγίως και δεν θα τρέξεις καλά τη δουλειά της εταιρείας σου, γιατί εμείς που στα δίνουμε είμαστε ανταγωνιστική εταιρεία. Και αν δεν το κάνεις, θα σε εξοντώσουμε. Το αντιμετώπισαν οι άλλοι. Δεν φοβήθηκαν την εξόντωση. Κράτησαν τη συνείδησή τους καθαρή. Εμείς τι κάνουμε. Θα σε απομονώσει ο γενικός σου περίγυρος, αν φανεί ότι, ξέρω εγώ, πιστεύεις, κάνεις και τα λοιπά και πας στην εκκλησία. Έρχονται άνθρωποι που λένε, πάτερ, δεν μπορώ να ανιστέψω λίγο στο σπίτι. Γιατί, παιδί μου, λέω, δεν είσαι 5 χρονών, είσαι 30. Μα θα σκανδαλιστούν οι γονείς μου. Καλά, λέω, αν έφερε μια φιλενάδα με στο σπίτι και έγινε στην πόρτα και έβγαζε τα μάτια σου, θα σκανδαλίζονταν. Όχι, μου λέει. Α, θα σκανδαλιστούν που θα ανιστέψεις. Θα σκανδαλιστούν, λέω, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Ο Ευγένιος Βούλγαρης, ένας μεγάλος διδάσκαλος του γένους και ιεράρχης, Έλληνας, της Ρωσικής Εκκλησίας, τον είχαν στείλει επάνω επίσκοπο. Ήτανε πολύ υπεπαιδευμένος και άνθρωπος που είχε την ευλογία από το Θεό να συναναστραφεί πολλούς ανθρώπους στην περίοδο της Γαλλικής Επανάστασης περίπου. Συναντήθηκε μια φορά με τον Βολτέρο σε μια δεξίωση στο Παρίσι και εκεί ήταν Παρασκευή. Αυτή είναι η στάση του χριστιανού. Όχι να ζαρώνει, αλλά να κάνει τους άλλους να προβληματιστούν. Με όμορφο τρόπο. Το βλέπει ο Βολτέρος ότι δεν τρώει. Του λέει, πώς τον αποκάλεσε, αξιότιμο, ελογιμότατο, θεοφιλέστατο. Δεν θα φάτε, λέει κάτι. Λέει, όχι, ευχαριστώ, λέει, νηστεύω, δεν πειράζει. Μα τώρα τι πράγματα είναι αυτά, λέει, νηστεύετε. Ο Βολτέρος, από ό,τι θυμάμαι λίγο από την ιστορία που είχαμε διαβάσει, δεν ήταν τελείως άθεος, ήταν ο παδός του ντεϊσμού. Ο οποίος ντεϊσμός τι έλεγε. Υπάρχει Θεός. Έπλασε τον κόσμο, αλλά δεν ασχολείται περαιτέρω. Στον έχει αφήσει την τύχη του. Τι Θεός είναι αυτός, δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, οπότε του λέει, δεν ασχολείται με αυτά ο Θεός, λέει. Ούτε κόλαση και παράδεισος και κρίση υπάρχει. Μη ματαιοπονείτε, αγαπητέ μου, του λέει. Φάτε τώρα, δεν είναι τόσο αμαρτία. Και γυρνάει πολύ έξυπνα, πολύ νυφάλια, χωρίς φανατισμό, χωρίς τίποτε. Του λέει, αγαπητέ μου, αν δεν υπάρχει Θεός, εγώ δεν έχω χάσει τίποτα. Έχω κάνει μια διατροφή πιο ισορροπημένη. Αν όμως υπάρχει Θεός, αναλογίζεστε τι θα χάσετε εσείς. Και αν υπάρχει ο παράδεισος και η κόλαση και η κρίση. Και εκεί δεν μίλησε καθόλου ο Βολτέρος. Γιατί λοιπόν να ζαρώνει ο καθένας, μην τυχόν και νηστέψει και σκανδαλίσει τους άλλους. Θέλει να μην πει, εντάξει, νηστεύω, δικαίωμα μου είναι να είστε καλά, φέρτε μια ντοματούλα στα 4 και 2 ελιές και θα φάω. Αν δεν έχετε, δεν πειράζει, θα φάω ψωμάκι. Τι έγινε. Οι Άγιοι ήταν το δικό μας φρόνημα. Μην τυχόν και τους σκανδαλίσω ότι νηστεύω, μην τυχόν και τους σκανδαλίσω ότι θα κοινωνήσω. Φτάσαμε την περίοδο του κορονοϊού που εντάξει υπήρχαν τα μέτρα, καλά κάνανε οι άνθρωποι, φοράγανε μάσκες, κάσκες, ό,τι χρειάζεται. Δεν λέει κανείς το αντίθετο. Λοιπόν, ό,τι πρέπει ο καθένας. Αλλά έλεγε κάποιος δεν θα κοινωνήσω, λέει, γιατί αν μάθουν ότι κοινώνησα, λέει, στο σπίτι, θα τρομοκρατηθούν. Τι λες, ρε παιδί μου, λέω. Να υποθέσω ότι δεν πήγες και στο σούπερ μάρκετ, πήγα. Μα πώς να πήγες στο σούπερ μάρκετ και μετά θα πας στο σπίτι, δεν θα τρομοκρατηθούν. Πιο πολύ κόσμο θα έχει εκεί πέρα. Εδώ δεν σας κοιβάζαμε μέσα, σας κοινωνούσαμε απ' έξω, γι' αυτό μας βγάλαμε τα κανάλια τότε. Δεν κάναμε και έγκλημα. Βλέπετε λοιπόν πόσο παρανοϊκή είναι η κατάσταση που καμιά φορά μπορεί να ζούμε. Για τον Χριστό, τίποτε. Για τον κόσμο, τα πάντα.
για τον κόσμο τα πάντα. Κατά τα άλλα, Χριστέ μου, βοήθησέ μας. Σκέπασε την πατρίδα μας, ακούμε, μιλάμε κι εμείς οι παπάδες, εγώ πρώτα απ' όλους. Φύλαγέτε από κάθε κακό, γιατί να μας φυλάξει, ρε, τι είμαστε εμείς, ο περιούσιος λαός, ή έχουμε έργα, άξια, να ελκύσουμε το έλεος του Χριστού. Έρημοι έργων αγαθών. Έρημοι στοιχειώδους ευαισθησίας για την πίστη μας, για τον Χριστό μας, που τόσο μας αγαπάει. Τόσο μας ανέχεται, δεν μ' αρέσει το ανέχεται, μας αγαπάει. Το ανέχεται είναι από τη μεριά του ανθρώπου να το καταλάβει ότι δεν θα μας ανεχόταν κανείς. Άνθρωπος δεν θα μας ανεχόταν, παιδιά. Επειδή είναι Θεός, δεν μας ανέχεται, μας αγαπάει. Εμείς λέμε τη λέξη ανέχεται. Δεν του ταιριάζει. Μας αγαπάει. Μας περιμένει. Και δεν μας ενοχλεί. Και μας αφήνει να κάνουμε και τις αμαρτίες μας με την ησυχία μας. Και έρχεται ευγενικά πολλές φορές και μας λέει, ρε παιδί μου, μήπως να τα αλλάξεις. Πας να σκαρώσεις την αμαρτία σου, παίρνει και εμπόδια να προλάβεις να το σκεφτείς. Τα ξεπερνάς τα εμπόδια γρήγορα, πάμε παρακάτω τώρα να τρέξουμε το πρόγραμμα. Και σε περιμένει και σε αφήνει, πας, πέφτεις στην αμαρτία και μετά του λες σήμαρτον. Και σου σηκώνει το πετραχύνι ο ιερέας, αλλά από πίσω ο Χριστός ο ιερέας είναι ένας άνθρωπος. Και σηκώνει το πετραχύνι και σου λέει ο Θεός του Πέτρου που δέχτηκε τη μετάνοιά του σου συγχωρεί τις αμαρτίες και ό,τι επιμέλησες και ό,τι έκανες εκούσιο ή ακούσιο εν γνώση ή εν αγνία εν νυχτή ή εν ημέρα κατά νουν ή κατά διάνοια ή έργο ή λόγο. Τι Θεό έλεγε. Λοιπόν, γι' αυτόν τον Θεό δεν δίνουμε τίποτα. Και έρχονται οι Άγιοι και μας λένε, ρε παιδιά, σας αγαπάει. Εμείς το πήραμε χαμπάρι. Αυτό μας λένε οι Άγιοι, τίποτα άλλο. Και ανταποκριθήκαμε στην αγάπη του. Κάνε και εσείς κάτι. Τώρα, πολύ εύλογα θα γυρίσει κάποιος στο θαυτί. Νομίζω, Παπαγιώργη, ότι τα τελευταία 26 χρόνια της ιεροσύνης σου τα ίδια λες. Όντως και εγώ νομίζω ότι και την προηγούμενη φορά το ίδιο είπα. Και την προπροηγούμενη τα ίδια είπα. Αλλά ξέρετε είναι κάθε φορά που έρχονται οι Άγιοι, οι γιορτές της Εκκλησίας, η σύγχρονη συγκυρία και μας υπενθυμίζει τα ίδια και τα ίδια γιατί δεν τα έχουμε βάλει στην καρδιά μας. Και για να είμαστε ακριβέστεροι, μας υπενθυμίζει το ένα και μοναδικό το οποίο μας είναι απαραίτητο. Το οποίο είναι το παν, ο οποίος είναι το παν και είναι ο Χριστός. Αυτό που λέγει ο Πορφύριος μας υπενθυμίζει. Αυτό έπιασαν οι Άγιοι. Ο Χριστός είναι το παν. Και δώσαν τα πάντα για τον Χριστό. Ό,τι μπορούσε ο καθένας. Από κάτι ξεκίνησαν. Και εμείς από κάτι θα ξεκινήσουμε. Άλλος θα δώσει ελεημοσύνη, αυτό που είναι πιο γρήγορο, πιο εύκολο στην δική του ιδιοσυγκρασία. Άλλος θα κάνει προσευχή. Είναι πιο πολύ έτσι εσωτερικός άνθρωπος της προσευχής. Άλλος τα καταφέρνει στη νηστεία, άλλος και σε αυτά και σε εκείνα και σε άλλα. Από κάτι ξεκινά και κάπου πηγαίνουμε. Και σιγά σιγά ή και γρήγορα, ανάλογα με τη διάθεση της καρδιάς του καθενός και με τη βροχή της χάριτος του Αγίου Πνεύματος, βλέπουμε τους ανθρώπους και ξεχωρίζουμε σαν αστέρια και αστράφτουν και λάμπουν στο νοητό στερέωμα της Εκκλησίας. Και αυτοί που ξεχωρίζουν σαν αστέρια είναι οι Άγιοι. Βλέπουμε έναν Άγιο Γεώργιο, ο εκγρεβενών, όχι εξ Ιωαννίνων, είναι από τα Γρεβενά, αλλά στα Γιάννηνα μαρτύρησε, ο οποίος ο άνθρωπος αυτός ούτε ασκητής ήταν, ούτε κανένας σπουδαγμένος θεολόγος ήταν, ούτε τίποτε. Ένας Ρωμιός, ένας υπόδουλος ραγιάς για τους Τούρκους της εποχής εκείνης. Αλλά δεν ήταν υπόδουλος, είχε ελεύθερη καρδιά. Γιατί πίστευε στον Χριστό. Πίστευε, πραγματικά πίστευε. Και ήταν και παλικάρι και η αρετή του ήταν η παλικαροσύνη του. Παντρεύεται, κάνει παιδί, ήρθε η ώρα να το βαφτίσει. Φόρεσε την ωραία του τη φουστανέλα, την ωραία του τη ρωμαϊκή τη στολή και πήγε, βάφτισε το παιδί και μετά πήγε και στον καφενέ να κεράσει τον κόσμο. Ό,τι θα κάναν τότε.
όσο δούλευε στους Τούρκους, φόραγε τα τουρκικά, του είχαν δώσει κάτι σαλβάρια, κάτι τέτοια. Όταν τον είδαμε τη φουστανέλα, λεβέντη και όμορφο, να διαβαίνει μέσα στην πλατεία εκεί, σου λέει κάπως τους ήρθε. Το ζήλεψα, γιατί ο διάβολος και όσοι τον υπηρετούν, από όπου και αν είναι αυτοί, είναι κατά κόρον κομπλεξικοί. Ζηλιάριδες, ζηλόφθονοι, άνθρωποι που βλέπουν το καλό και θέλουν να το κάνουν κακό. Δεν το αντέχουν να το δουν. Έτσι δεν αντέχουν να δουν και το δίκαιο, να δουν και το λεβέντι, να δουν και τον άνθρωπο, το δοξολογικό, τον ευχαριστιακό άνθρωπο. Τους ήρθε στραβά, τούτος εδώ ραγιάς, πολύ λάμπη. Πολύ χαίρεται που βάφτει το παιδί. Το συκοφαντούνε λοιπόν ότι ήτανε Τούρκος, λέει, και έγινε ξανά χριστιανός. Έγινε χριστιανός. Ρε παιδιά, δεν ήμουν ποτέ μουσουλμάνος, λέει. Δεν σε πιστεύουμε. Αν ήμουν μουσουλμάνος, λέει, θα είχα κάνει περιδομή. Κάνει κράκ, κατεβάζει λοιπόν εκεί τα ρούχα του και τους δείχνει ότι δεν έχει περιδομή. Τι να πούνε. Ότι είχε κάνει περιδομή, αφού δεν είχε κάνει. Ήταν ορατή η απόδειξη. Τον απαλλάσσουν. Αλλά και πάλι η συκοφαντία και πάλι η ζήλια, γιατί είχε ανδρεία εσωτερική. Αυτή φαινότανε. Δεν τους άρεσε. Χαλάει την πιάτσα τώρα. Ένας ραγιάς που είναι ελεύθερος μέσα του. Θα τον πατήσουμε κάποιο, θα τον σκοτώσουμε. Και τον καταγγέλνουν, τον ξανακαταγγέλνουν, φέρνουν συκοφάντες, φέρνουν ψευδομάρτυρες και τον σκοτώνουν. Και τι πέτυχαν? Σκοτώσαν το σώμα του. Την ψυχή του τη σκότωσαν? Όχι. Είναι ο Άγιος Γεώργιος, ο εν Ιωαννίνης μαρτυρίσας και εν Ρεβενών ορμόμενος. Πόσους ξέρετε από τα Γιάννηνα και από τα Γρεβονά της εποχής εκείνης? Εσείς? Κανένα. Και αν υπάρχουν και ξέρετε κανέναν, σαν τον Αγιώργη θα είναι. Και θα είναι λίγοι. Να γιανιώτες, να γρεβενιώτες. Αλλά πολλοί είχαν βάλει την ουρά κάτω από τα σκέλια. Και ήταν γεννημένοι δούλοι και καταδικασμένοι δούλοι εσωτερικά, όχι εξωτερικά. Ο Χριστός είναι η αλήθεια και η αλήθεια μας ελευθερώνει. Δεν μας υποτάσσει, ούτε μας έχει πνεύμα δημίας, πνεύμα φόβου, αλλά πνεύμα ανδρείας και ισχύος και δυνάμεως, γιατί η δύναμη και η ισχύς δεν είναι τίποτε κοσμικό. Ξέρετε τι λέμε οι παπάδες όταν είμαστε πολλοί και συλλειτουργούμε? Αγαπήσομε αλλήλους, λέει ο Διάκος ή ο παπάς μπροστά, ή με ενομονία ομολογήσομε. Σωστά? Και τι λένε οι ψαλτάδες? Πατέρα Υιό και Άγιο Πνεύμα. Όταν όμως έχουμε δεσπότη, καλή ώρα που θα έχουμε σε λίγο, στη λειτουργία μας και είμαστε και αρκετοί ιερείς για να κερδίσουμε και λίγο χρόνο που έχουμε τον ασπασμό μέσα, που ασπαζόμαστε για να πούμε το πιστεύω, τι λένε? Αγαπήσω σε Κύριε η ισχύς μου. Θα σε αγαπήσω Θεέ μου που είσαι η ισχύς μου, είσαι η δύναμή μου. Κύριος στερέωμά μου και καταφυγή μου και ρίσεις μου. Όλη η φιλοσοφία της ενθάδε διαμονής μας αποτυπωμένη σε αυτό το στίχο. Αγαπήσω σε Κύριε η ισχύς μου. Θα σε αγαπήσω σε ένα που είσαι η δύναμή μου. Εσένα που είσαι το στερεώμά μου, η καταφυγή μου, το καταφύγιό μου, εσύ με στερεώνεις, εσύ είσαι το καταφύγιό μου, εσύ που είσαι ο Ρίστος, εκείνος που με σώζει. Έτσι πορευόντουσαν οι Άγιοι. Έτσι πορεύτηκε και ο Γεώργιος στα Γιάννενα και έγινε Άγιος. Και έτσι μπορεί να πορευτεί ο καθένας από εμάς ξεχωριστά. Και έχουμε τη μεγάλη ευλογία, το έχουν αναδείξει πάρα πολλοί ιεροκήρυκες αυτό, να έχουμε Αγίους από κάθε ηλικία. 3 ετών ο Άγιος Κύρικος στην αγκαλιά της μάνας του. Και μαρτυρεί η Ιουνίτα για τον Χριστό και στο διάλογο που έχει με τον ειδωλολάτρη τον άρχοντα της λέει και ένα μικρό παιδί να του πω θα καταλάβει, εσύ δεν καταλαβαίνεις? Και του λέει πες μου, δεν πρέπει να αργηθεί η μάνα στον Χριστό για να ζήσει χρόνια πολλά να σε προσέχει? Και λέει όχι, ο Χριστός είναι αληθινός Θεός. 3 ετών και το τσάκισε στα σκαλιά τα πολλά που ήταν εκεί μπροστά και τσακίστηκε το κεφαλάκι του και πέθανε για το όνομα του Χριστού ο μάρτυρας Κύρικος.
στη Μονή Πετράκη έκανε τα λείψανά του. Παλιά, όταν είχαμε χειροκροτηθεί διάκος, λειτουργήσαμε τις πρώτες μέρες εκεί πέρα και τα είχαν στην κόνη του ιερού, είχαν μια ωραία προθήκη με αρκετά άγια λείψανα μεταξύ αυτών και του Αγίου Κυρίου. Ενώ είχε λιβάνι το θυμιατό και θυμιατίζαμε τα άγια λείψανα γύρω-γύρω, από κάθε άγιο ερχόταν μια ξεχωριστή ευωδία. Άλλη ευωδία η Αγία Παρασκευή, άλλη ευωδία το λιβάνι του θυμιατού, παρακάτω Άγιο στο Ραφαήλ, άλλη ευωδία, ο Άγιος Κύριος, μια άλλη ευωδία, διαπεραστική, μεταλλική θα έλεγα, τρύπαγε τη μύτη. Και είχε και τζάμι πάνω στο Άγιο Λείψανο και παρόλα αυτά η ευωδία έβγαινε. Αυτή είναι η μάρτυρος του Χριστού. Τρίχρονος ο Κύριος, 113χρονος ο Θαράλαμπος. Νέοι και γέροι, πλούσιοι και φτωχοί, εγγράμματοι και αγράμματοι, επαγγέλματα, κάλφας, ράφας, μπακάλις, στρατιώτες, κουρέας ο Ηλίας, ο Αρδούνης κάτω από την Καλαμάτα, παπάς, δεσπότης, διάκος, λαϊκός, αγρότης, κυπουρός, ο Άγιος Μιχαήλ ο Μπακνανάς, σε λίγο αρχές Ιουλίου το γιορτάζουν, οδός Μπακνανά λένε, στο νέο κόσμο. Θα καταργήσουν, λέει, τους σταθμούς Άγιος Δημήτριος, Άγιος Ελευθέριος, Άγιος Νικόλος, δεν πειράζει. Θα μείνει ο οδός Μπακνανά, να δούμε, θα καταργήσουν και τον Μπακνανά, το επώνυμό τους. Θα μείνουν τα αίματά τους και τα λείψανά τους για να μας υπενθυμίζουν τι γίνεται. Όλα αυτά κατατείνουν στο ένα και μόνο συμπέρασμα. Ότι εδώ μέσα αγιαζόμαστε. Με όλα τα λάθη μας, με όλα τα πάθη μας, με όλες τις ανοησίες μας. Ότι εδώ μέσα είναι η ελπίδα μας. Και δεν στηριζόμαστε ούτε σε άρχοντες, ούτε σε οποιονδήποτε άνθρωπο. Μη πεποίθατε, θα πει ο ψαλμοδός, επάρχοντας, επί ιούς ανθρώπων εις ουκ εστί σωτηρία. Δεν τα λέει ένας, τα λέει όλη η ιερά παράδοση της Εκκλησίας. Εδώ μέσα είναι ο Θεάνθρωπος Ιησούς, ο λυτρωτής μας, εκείνος που μας σώζει, εκείνος που είναι ικανός, μόνο εκείνος να αποτελεί την ελπίδα μας, την ενυπόστατη. Την ελπίδα που δεν είναι θεωρία, που δεν είναι κηρύγματα και λόγια και ιδέες, αλλά είναι πρόσωπο. Και αυτή την ελπίδα θα πρέπει να τη διατηρήσουμε ακατέσφυγη. Να μην τρεπόμαστε ποτέ για την ελπίδα μας. Να μην υποστήνουμε ποτέ τη σημαία του κατά Χριστόν αγώνα. Χωρίς φανατισμούς, χωρίς ακρότητες, γιατί αυτό δεν είναι κατά Χριστόν αγώνας, αλλά με πολύ νυφάλια τοποθέτηση, ότι ό,τι κι αν μας πειράξουν, δεν μπορούν να πειράξουν δύο πράγματα. Όπως λέει και ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός. Ψυχή και Χριστό. Την ψυχή μας μόνο εμείς μπορούμε να την παραδώσουμε στον διάβολο. Το Χριστό μόνο εμείς μπορούμε να τον αρνηθούμε. Κανείς δεν μπορεί να μας τον πάρει. Κανείς δεν μπορεί να μας αναγκάσει να τον αρνηθούμε. Εξαρτάται από το πόσο τον αγαπούμε, πόσο θέλουμε να τον αγαπήσουμε ή πόσο τον αγαπήσαμε σε αυτή τη ζωή. Γι' αυτό το λόγο, παιδιά, αν έρχεστε εδώ πέρα όλο αυτό τον καιρό που έρχεστε και αν αξιώσει ο Θεός να έρχεστε και στο μέλλον, να ξέρετε ότι ερχόμαστε γι' Αυτόν. Ότι ερχόμαστε γι' Αυτόν και ακόμη κι αν έρθουν τα πράγματα, δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει αύριο μεθαύριο. Εδώ τα κομμουνιστικά καθεστώτα επάνω ήταν κρυπτοχριστιανοί επί πάρα πολλά χρόνια. Στην Αλβανία 50 χρόνια δεν μπορούσες να δείξεις ότι πιστεύεις στον Χριστό. Και τότε είχαν τον Χριστό οι άνθρωποι. Και τότε ήταν άνθρωποι που ήταν συνδεδεμένοι και αγίαζαν. Να ξέρετε ότι έρχεστε για τον Χριστό. Και ότι αυτός είναι που μπορεί να σας δώσει ό,τι χρειάζεται για τη σωτηρία σας. Αυτό θα το βρίσκετε πάντοτε μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Οι άνθρωποι, οι ιδέες, οι παπάδες, οι δεσποτάδες, οι κυβερνήσεις, τα κόμματα, τα μέσα και τα έξω της Βουλής θα πηγαίνουν και θα έρχονται. Έτσι, ένας κύκλος. Αλλά ο Χριστός μένει στους αιώνας. Ο Χριστός είναι εκείνος που δεν μπορεί κανείς να τον πειράξει. Και όποιος απλώσει το χέρι επάνω, θα καεί το χέρι. Εκτός αν το απλώσει για να τον χαϊδέψει, για να τον αγκαλιάσει. Τότε αυτό το χέρι αγιάζεται.
Όποιος όμως βλάσφημα απλώσει το χέρι επάνω του, αργά ή γρήγορα θα καεί. Και θα καεί εδώ για να μην καίγεται εκεί αιώνια. Και η τιμωρία που παραχωρεί ο Θεός εδώ και τώρα για κάποιους ανθρώπους που έχουν αυτή την βλάσφημη τοποθέτηση απέναντι στο Θεό, να ξέρετε, δεν είναι τιμωρία. Είναι παιδαγωγία και είναι τρόπος να φιλοτιμήσει τον άνθρωπο, να τον στρέψει στη μετάνοια και να τον κάνει να στραφεί προς το Δημιουργό του με περισσότερη συνέστηση, με περισσότερη επίγνωση. Έτσι λοιπόν, να διαβάζετε τους Αγίους της κάθε ημέρας. Θα βρείτε πάρα πολλούς. Θα βρείτε ανθρώπους που θα ταιριάζουν στον καθένα από εσάς. Και όποιος σας ταιριάζει πιο πολύ, και αν είναι και δύο και τρεις και πέντε, δεν πειράζει, να τον θυμάστε. Θέλετε να του διαβάζετε παράκληση, διαβάζετε παράκληση. Δεν μπορείτε τα πολλά διαβάσματα. Θέλετε να κάνετε κανένα κουμποσκινάκι, να του λέτε Άγιε Γεώργιε, Άγιε Νεκτάρι, που λέει ο λόγος Άγιε Νικόλαε, που έχουμε εδώ μεγάλο Άγιε. Φύλαγε με, προστάτευε με, κάντε το έτσι. Δεν μπορείτε ούτε το, αυτό το πράγμα. Πάρτε το εικονάκι του και κάθε πρωί δώστε το να φυλάκι. Πάρτε το και στην καρδούλα σας εδώ και πέστε του, ξέρεις εσύ τι θα ήθελα να σου πω αν ήμουν πιο φιλότιμος, πιο πολύ αγωνιστής, αλλά μ' αρέσεις. Και θα ήθελα να με κάνεις να σου αρέσω κι εγώ και να αρέσω στο Χριστό. Δύο λογάκια. Και να δείτε πως οι Άγιοι όχι απλώς θα βάλουν πλάτη, όχι απλώς θα μας οδηγήσουν προς το Χριστό χωρίς να το καταλάβουμε, θα εμφανίζονται στη ζωή μας. Και ξέρετε, έχουν και έναν όμορφο ανταγωνισμό οι Άγιοι. Αν δούνε ψυχή φυλάγια που τα παίρνει στα σοβαρά αυτά τα πράγματα, έστω και αν έχει τις ατέλειές της, έστω και αν έχει τα ελαττώματά της, τα πάθη, τις αδυναμίες. Αν όμως δούνε τέτοια ψυχή, συναγωνίζονται ποιος θα πρωτογνωριστεί με αυτή την ψυχή. Και Άγιοι που δεν τους ξέρουμε, έρχονται μπροστά μας και μας λένε «Ε, είμαι κι εγώ εδώ». Και μετά μπερδεύεσαι και δεν ξέρεις ποιον από τους Αγίους να επικαλεστείς. Και στο τέλος λες «Άγιοι πάντες, πρεσβεύσατε υπέρ ημών». Και έτσι έρχονται όλοι και πρεσβεύουν και σε σκεπάζουν και σε φωτίζουν και σου δίνουν και τη δύναμη να ξεπερνάς τις προσωπικές σου δυσκολίες, τις δυσκολίες που υπάρχουν μέσα σου και έξω σου, και να δοξάζει το Θεός μέσα από σένα και εσύ είσαι ένα απλό ταπεινό πλασματάκι με όλα τα καλά και τα κακά που μπορεί να έχει ο κάθε άνθρωπος. Να χαίρεστε που ζούμε μέσα σε αυτή την κοινωνία των Αγίων. Να χαίρεστε που η Βασιλεία του Θεού βιώνεται εδώ και τώρα στην πάση της Αγίης μαζί με όλους τους Αγίους. Αυτή η έκφραση είναι του Πόποβιτς, την έχει πει στα ελληνικά, στην πάση της Αγίης, και που θα βιώνεται εκεί εκτυπώτερον πάλι με όλους τους Αγίους, που θα έχουμε τη χαρά, φανταστείτε, μόνο γι' αυτό φτάνει να πας στον Παράδεισο. Να έχεις δίπλα στον Πορφύριο, να έχεις τον Ιάκωβο, να έχεις τον Παΐσιο, να έχεις τον Νεκτάριο, να έχεις τον Αγιώργη, τον Αηδημήτρη, τι παλικάρι είναι αυτό, έτσι. Και να τους έχεις δίπλα σου και να τους καμαρώνεις. Τώρα τους σκεφτόμαστε και συγκινεί το νους μας. Και αναπτερωνόμαστε και ξεχνάμε τη φοϊκότητά μας. Ξεχνάμε τη μηδαμινότητά μας. Για να έχεις έναν Απόστολο Παύλο απέναντι, Για να έχεις έναν Απόστολο Πέτρο, αλλά και αυτούς τους συγχρόνους, και να είναι δίπλα σου. Αυτό και μόνο είναι Παράδεισος. Δεν μιλάμε να είμαστε με τον Χριστό και με την Παναγία μας. Εκεί ανεβαίνουμε επίπεδο. Λοιπόν, σας εύχομαι να έχουμε καλό Παράδεισο, διευχών πάντων των Αγίων. Και αμέσως μετά, μόλις πούμε το διευχών, θα αποχωρήσετε ηρέμως όσοι είναι να αποχωρήσετε, 5-10 όχι παραπάνω. Οι υπόλοιποι θα καθίσετε 12.30, μία το πολύ, μία, μην πω ψέματα, μία η ώρα θα έχουμε τελειώσει, θα λειτουργήσουμε για τον Άγιο Ιουστίνο τον Πόποβιτς και από ό,τι ξέρω θα έχουμε μαζί μας και τον αγαπητό μας επίσκοπο των Τρικάλων, τον Άγιο Τρίκης, τον Χρυσόστομο, μαζί με τον Διάκονό τον πατέρα Χρυσόστομο. Έλα πάτε, που είναι και καλή κέλαδος εδώ, θα μας τα πει και ωραία. Ήρθε εδώ, μπορεί να είναι και ο Δεσπότης από έξω για να μας κρύβεται. Το έχουμε συνηθίσει αυτό. Και οι αγαπητοί πατέρες μέσα, ο πατήρ Νεκτάριος, ίσως και ο πατήρ Γενάδιος, να λειτουργήσουμε, να μας δώσει κάτι από τη λεβεντιά του, ο Άγιος Ιουστίνος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών,
Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.